Σήμερα λοιπόν θα ασχοληθούμε με την διπλή αρχή του pose to pose και straight ahead animation. Τι ήθελε ο Οδυσσέας? Να πάει κατευθείαν στην Ιθάκη. Τι του έκατσε το Οδυσσέα? Μια κουραζιέρα 10 ετών στη Μεσόγειο. Αν ο Οδυσσέας έφτανε κατευθείαν στην Ιθάκη, θα περνούσε μια ήσυχη ζωή αυτή που ήθελε. Αν όμως δεν είχε τις περιπέτειες που το έτυχαν, δεν θα είχε ιστορίες να πει στα εγγόνια του και κυρίως δεν θα είχαμε εμείς την Οδύσσεια σήμερα. Και η μία περίπτωση και η άλλη περίπτωση, και αυτή που συνέβη και αυτή που ήθελε ο Οδυσσέας να συμβεί, είχαν τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματά τους. Κάτι τέτοιο συμβαίνει και με το pose to pose και το straight ahead animation. Τι είναι με δύο λέξεις το pose to pose animation? Είναι όταν κάνουμε μια κίνηση και την έχουμε πλήρως προγραμματισμένη, ξέρουμε ότι θα διαρκέσει τόσα καρέ και τόσα δευτερόλεπτα. Και ξέρουμε ότι εδώ ξεκινάει, εδώ τελειώνει, προχωράμε. Και τι είναι το straight ahead animation? Είναι ότι ξεκινάμε να κάνουμε animated μια σκηνή και αφήνουμε όλα τα περιθώρια ανοιχτά. Και θα τελειώσει η σκηνή όταν θεωρήσουμε ότι δεν έχουμε να δώσουμε κάτι παραπάνω από το animation. Υπάρχει μεγαλύτερη ελευθερία δηλαδή. Ενώ θα βλέπετε σκηνές από δικά μου έργα που αφορούν σε pose to pose animation, θα σας μιλάω και για τα πλεονεκτήματα αλλά και τα μειονεκτήματα αυτής της τεχνικής. Τι κάνουμε λοιπόν στο pose to pose? Οργανώνουμε από την αρχή τα πάντα. Όταν λοιπόν έχουμε ας πούμε μία σκηνή και θέλουμε να την κάνουμε animated, ξέρουμε ότι αυτή η σκηνή θα διαρκέσει τόσο χρόνο ακριβώς, θα έχει τόσα καρέ ακριβώς και ξέρουμε ότι κάθε κίνηση θα γίνει σε αυτό το σημείο, η άλλη κίνηση θα γίνει σε αυτό το σημείο κτλ. Δηλαδή εκεί θα βάλουμε τα κλειδιά μας, τα ενδιάμεσα, τα breakdowns και όλα αυτά. Ξέρουμε πού θα μπει ακριβώς κάθε πράγμα και αυτό λειτουργεί πάρα πολύ καλά διότι μας κρατάει μέσα σε ένα χρονοδιάγραμμα. Αυτό είναι καλό και για να οργανώσεις την παραγωγή ενός animation για να το δείξεις σε κάποιους φίλους σου κτλ. Βοηθάει όμως πάρα πολύ και στην οικονομία του έργου και αναφέρομαι και στο οικονομικό κομμάτι. Γιατί όταν ξέρεις ότι το έργο αυτό που θα κάνουμε θα έχει αυτό το χαρακτηριστικό, εκείνο το χαρακτηριστικό και το άλλο χαρακτηριστικό, μπορείς να το κοστολογήσεις ακριβώς και να μην διακινδυνεύσεις, να μην γίνει τελικά το έργο σου. Αυτή η τεχνική όμως έχει και τα μειονεκτήματά της. Δεν έχει τόση ελευθερία δημιουργική αφενός, αφετέρου μπορεί να φαίνεται κάτι πολύ σκέτο στον θεατή και κάτι που απλώς επαναλαμβάνεται με έναν αφύσικο τρόπο τελικά και αν χρησιμοποιηθεί σε λάθος μέρος του έργου μπορεί να το καταστρέψει. Τώρα είναι ώρα να πάρετε την απάντηση για την άσκηση που σας είχα δώσει στο προηγούμενο βίντεο για το staging. Για πάμε να δούμε. Ποια από τις δύο εικόνες που βλέπετε, την ένα και την δύο, δείχνει καλύτερα το συναίσθημα και γιατί? Στο παράδειγμα λοιπόν που σας έδωσα, ζητούσα να μου πείτε πού φαίνεται καλύτερα το συναίσθημα του χαρακτήρα με βάση αυτά που είδαμε στο βίντεο. Η απάντηση ήταν λίγο προς την αρχή του βίντεο, για να τη δούμε. Θέλουμε επίσης να βάλουμε τους χαρακτήρες έτσι ώστε να επικοινωνούν το συναίσθημα. Εκεί τα πλάνα μπορεί να ποικίλουν ανάλογα με το αν θέλουμε να αυξήσουμε ή να μειώσουμε την δραματικότητα. Ο λόγος που δεν αξιοποιούμε σε αυτή την άσκηση την σιλουέτα είναι ότι θέλουμε να εκφράσουμε το συναίσθημα. Η σιλουέτα μας βοηθάει πολύ στο να βάλουμε τα αντικείμενα στο χώρο. Όμως για το συναίσθημα προτιμούμε τα κοντινά πλάνα της κάμερας που μας δείχνουν τι γίνεται. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να τοποθετείται η κάμερα για να πιάνει καλύτερα το συναίσθημα του χαρακτήρα. Εδώ shout out σε δύο φίλους που απάντησαν. Στον Διονύση 6740 και στον Μανώλη Ψαρογαράκη 4887. Οι απαντήσεις που έδωσαν ήταν λάθος, αλλά προσπάθησαν να τις τεκμηρώσουν και αυτό στη διαδικασία εκμάθησης του animation έχει μεγάλη σημασία. Μόνο όταν κάνεις τεκμηριωμένα ό,τι κάνεις, ακόμα και αν είναι λάθος, μπορείς να βελτιωθείς. Μπράβο στα παιδιά. Στο straight ahead animation έχεις το πλεονέκτημα ότι σίγουρα ξέρεις τι θέλεις να κάνεις μέσα στο έργο σου. Αυτό όμως που δεν ξέρεις και έχεις μια ελευθερία να το πλάσεις είναι το πώς θα το κάνεις. Οπότε μπορεί να ξεκινήσεις μια κίνηση και να αφήσεις την ροή των πραγμάτων να σε πάει μόνη της εκεί που θέλει. Δηλαδή εκεί που σχεδιάζεις μπορεί ξαφνικά να ανακαλύψεις ότι ξέρεις τι, εδώ μπορεί να γίνει αυτό ή μπορεί και να πρέπει να γίνει αυτό. Και φυσικά αυτό με την ελευθερία που σου δίνει μια καλλιτεχνική, ας το πούμε έτσι, αξία παραπάνω από ότι το pose to pose animation. Εδώ όμως έγκυται και ο κίνδυνος που ενέχει
το straight ahead animation. Γιατί μπορεί να ξεφύγεις τόσο πολύ πια που να χαθείς από την ταινία, να φύγεις από αυτήν και να μην παίζεις πια, ας το πούμε έτσι, μέσα σε εισαγωγικά σε αυτή, στην ταινία ή στο επεισόδιο. Αυτό μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε διενέξεις μέσα στην ομάδα των δημιουργών και είναι πάρα πολύ πιθανό να δημιουργήσει πρόβλημα στην παραγωγή και στο οικονομικό κομμάτι, πέρα από τις όποιες διενέξεις μπορεί να υπάρξουν. Οπότε τι γίνεται, κάνουμε μόνο τέρμα εμπορικές ταινίες και σειρές ή μόνο τέρμα καλλιτεχνικές? Να σας πω πρώτα ότι και τα δύο αυτά δεν είναι απαραίτητα άσχημα πράγματα. Με την έννοια ότι αφενός, αν είναι κάτι το οποίο είναι πιο οργανωμένο, σημαίνει ότι πιο εύκολα θα γίνει, άρα θα έχει και κόσμος εργασία αφενός. Αφετέρου, μπορούμε να δείξουμε στον κόσμο τη δουλειά μας. Αφετέρου, με το καλλιτεχνικό κομμάτι μπορούμε να εκπαιδευτούμε σε διάφορα πράγματα, να κάνουμε πειραματισμούς και αυτό μετά να το μεταφέρουμε ίσως και στο εμπορικό κομμάτι. Σε αυτό μπορεί να σας βοηθήσει το παράδειγμα της Finos Film. Ο Finos τι έκανε? Εμπορικές ταινίες. Όμως, τα χρήματά του τα έδινε και σε σκηνοθέτες, σεναριογράφους κτλ. Που κάνανε πιο ψαγμένες, θα τις λέγαμε έτσι σήμερα, ταινίες, να πειραματιστούν με αυτές, να έρθουν σε επαφή με τον χώρο του κινηματογράφου και από εκεί μετά αυτοί θα μπορούσαν να μπουν και στο εμπορικό κομμάτι, δίνοντας φρέσκες ιδέες, ανανεώνοντας τον κινηματογράφο. Δεν είναι όμως μόνο αυτές οι λύσεις. Υπάρχει και ένας τρίτος δρόμος. Για τους παλιότερους, ο τρίτος δρόμος για τον σοσιαλισμό. Ο τρίτος τρόπος λοιπόν είναι προφανώς ο συνδυασμός των δύο πρακτικών. Που σημαίνει ότι βάζεις την οργάνωση που σου δίνει το pose to pose και την ελευθερία που σου δίνει το straight ahead animation και τα συνδυάζεις μαζί. Πώς το κάνεις περίπου αυτό? Ας πάρουμε ένα παράδειγμα, ένα walk cycle. Μπορεί να βάλεις δηλαδή, να ξεκινήσεις και να πεις ότι θέλω αυτό το walk cycle να διαρκεί ας πούμε 1 δευτερόλεπτο, 2 δευτερόλεπτα. Και ξέρω ότι στο σημείο 0, στο μισό δευτερόλεπτο, στο 1 δευτερόλεπτο, στο 1,5 και στο 2 θα είναι εκεί και εκεί ο χαρακτήρας. Ωραία, και μετά σου λέει ότι μπορείς να κάνεις ελεύθερα ό,τι θέλεις στο ενδιάμεσο. Οπότε μπορεί να κάνεις τα breakdowns και τα in-betweens λίγο πιο περίεργα. Αφού κάνεις τα breakdowns και τα in-betweens μπορεί να κάνεις κάποια άλλα πράγματα. Ας πούμε το ρούχο να κάνει άλλες περίεργες κινήσεις. Μετά να κάνεις κάτι άλλο. Μετά όμως, όχι όλα μαζί για να μην υπάρξει μπέρδεμα, να κάνεις ξέρω εγώ τα μαλλιά. Ή ότι κάποιο άλλο στοιχείο που μπορεί να υπάρχει στον χαρακτήρα. Ή και να μην υπάρχει στο χαρακτήρα, αλλά να το βάλεις για να δώσεις μια τέτοια αίσθηση ελευθερίας. Οπότε καταφέρνεις και συνδυάζεις μαζί και την οργάνωση, τα έχεις όλα σε συγκεκριμένο χρόνο, αλλά έχεις και μια ελευθερία στο δημιουργικό κομμάτι. Και αυτό προφανώς δεν έχει να κάνει μόνο με το walk cycle, μπορεί να το βάλεις παντού. Το βασικό είναι ότι δίνεις το χρονισμό, ας το πούμε έτσι, στο pose to pose, αυτό κάνει την σκληρή έτσι, δουλειά, την εργοστασιακή, και δίνεις μετά σε ό,τι είναι ενδιάμεσο, όχι μόνο στο straight ahead animation, μπορεί να δώσεις και στο pose to pose, αλλά το βασικό είναι ότι μπορεί μετά να δώσεις περισσότερη ελευθερία στους καλλιτέχνες να κάνουν αυτό που μπορούν ώστε να διανθίσουν και να κάνουν πιο ενδιαφέρον ένα ενδεχομένως βαρετό σημείο της ταινίας. Κάποια από αυτά στα οποία συνδυάζω pose to pose και straight ahead δεν μπορώ να σας τα δείξω αφενός γιατί θα είναι spoiler για κάποιες ταινίες μου, αφετέρου είναι και λίγο ακατάλληλα. Τώρα αυτή η τεχνική έχει μειονεκτήματα. Δεν θα τα πω εγώ, θα αφήσω τον Richard Williams να τα πει αυτά. Φυσικά σας έχω άσκηση και νομίζω θα τη βρείτε ενδιαφέρουσα. Θα σας δώσω ένα σκίτσο με έναν χαρακτήρα ο οποίος είναι στη μία άκρη του χαρτιού και στην άλλη άκρη του χαρτιού βρίσκεται το αυτοκίνητό του, το οποίο θα πρέπει υποτίθεται να ανοίξει για να μπει μέσα και να πάει στον προορισμό του. Στο ίδιο σκίτσο μπορεί να υπάρχουν και κάποια άλλα πράγματα. Αυτό το σκίτσο θα το βρείτε στην ιστοσελίδα μας vktoons.com. Στην ενότητα Downloads είναι εκεί πέρα, μπορείτε να το κατεβάσετε. Εκεί υπάρχει και ένα δεύτερο φύλλο με 3 σενάρια. Το πρώτο σενάριο αφορά σε ένα αυστηρό pose to pose. Το δεύτερο σενάριο είναι ένα free, ένα ελεύθερο straight ahead animation. Το τρίτο σενάριο είναι ένας συνδυασμός pose to pose straight ahead animation. Τι θέλω από εσάς? Αφού κατεβάσετε και εκτυπώσετε το σκίτσο για να το έχετε πρόχειρο, να μου δώσετε σε ένα πολύ απλό storyboard, όχι κάτι πολύ ανεπτυγμένο, τα 3 σενάρια. Αν δεν ξέρετε τι είναι το storyboard, θα βρείτε έναν σύνδεσμο κάπου εκεί, νομίζω στην καρτέλα, που σας παραπέμπει σε ένα βίντεο που εξηγούμε τι είναι το storyboard. Θέλω λοιπόν να σχεδιάσετε, δεν χρειάζεται να κάνετε καμία φοβερή καλλιτεχνία, να σχεδιάσετε με πολύ απλά σχήματα το σενάριο και τα 3 σενάρια, όχι ένα μόνο, και αφού το σχεδιάσετε να το σκανάρετε
και να το στείλετε στην ηλεκτρονική διεύθυνση που βλέπετε εδώ. Αντιλαμβάνομαι ότι μπορεί να το βρίσκετε λίγο περίπλοκο και λίγο δύσκολο να το κάνετε αυτό το πράγμα. Θα σας έλεγα μη φοβάστε, αν θέλετε να ασχοληθείτε με αυτό ειδικά, ξεκινήστε να το κάνετε. Αν δεν κάνετε λάθος, αν φοβάστε το λάθος, αν δεν κάνετε λάθος, δεν θα μάθετε. Και η απάντηση θα δοθεί σε κάποιο επόμενο βίντεο, ανάλογα με το πότε θα συγκεντρώσουμε κάποιες απαντήσεις. Έστω μία. Φυσικά, αν έχετε κάποιες απορίες για όσα είπαμε σήμερα, στα σχόλια μπορείτε να την γράψετε και να την απαντήσουμε έγκαιρα και έγκυρα. Πιστεύω ότι θα βρείτε πολύ ενδιαφέρον και αυτό.